Έχουμε στην απεργιακή συγκέντρωση για να απαιτήσουμε να αποσυρθεί το νέο αντεργατικό νομοσχέδιο που φέρνει η κυβέρνηση στη Βουλή και να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας στην εργασία, στην προστασία της μητρότητας και στον ελεύθερο χρόνο. Με το νέο νομοσχέδιο δίνεται το δικαίωμα στον εργοδότη να κρατά μια εργαζόμενη μέχρι και 13 ώρες τη μέρα, να κομματιάζει την άδεια του καλοκαιριού, να τη μετακινεί σε διαφορετικά ωράρια ανάλογα με τις ανάγκες. Αυτός είναι ο εξυγχρονισμός που μας τάζουν. Δουλειά λάστιχο, χωρίς δικαιώματα, χωρίς ελεύθερο χρόνο, χωρίς ζωή για μας και τις οικογένειές μας. Αυτό το νομοθετικό έκτρωμα που τσακίζει τις ζωές μας και υπονομεύει το μέλλον των παιδιών μας, προωθείται από γυναίκα υπουργό της κυβέρνησης. Είναι η περιβόητη ευρωπαϊκή κανονικότητα και το κράτος δικαίου, για τα οποία κόπτονται και τα έχουν ψηφίσει Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ, που έχουν ψηφίσει και όλους τους άλλους αντεργατικούς νόμους. Δεν δεχόμαστε να μας ξεζουμίζουν και να μας εξοντώνουν με την εργασιακή ζούγκλα του 13ωρου και να έχουν το θράσος να μας λένε ότι προοδευτικό είναι να μην βλέπουμε τα παιδιά μας και τις οικογένειές μας. Να δουλεύουμε 13 ώρες, να κοιμόμαστε 8 και τις υπόλοιπες 3 να κάνουμε όλα τα υπόλοιπα. Ας τα πούν αυτά, ας τα πει αυτά η κυρία Υπουργός στις εργάτριες των εργοστασίων με τα σακατεμένα κορμιά, στις λατζέρισες, στις καθαρίστριες, στις καμαριέρες, στις ξενοδοχοϊπαλλήλους που φεύγουν παραπατώντας από τις βάρδιες τους και ζουν το θαύμα του τουρισμού από την ανάποδη. Δυναμώνουμε λοιπόν τον αγώνα μας και λέμε καμιά θυσία για τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων και των γερατιών του πολέμου, που για την πολεμική τους οικονομία απαιτούν από εμάς μεγαλύτερες θυσίες και περισσότερη απλήρωτη δουλειά. Σήμερα, με τις τεράστιες δυνατότητες της επιστήμης, μπορούν να εξασφαλιστούν τα δικαιώματά μας στην εργασία, στην προστασία της μητρότητας, στον ελεύθερο χρόνο. Δεν πρόκειται να αφήσουμε τις ζωές μας και τις ζωές των παιδιών μας στα χέρια τους. Να αποσυρθεί τώρα το αντεργατικό τερατούργημα της κυβέρνησης.